Οι πέτρινοι φάροι πάντοτε ασκούσαν μια ενιγματική γοητεία στους ανθρώπους, αποτελώντας πηγή έμπνευσης για λογοτέχνες και εικαστικούς. Αυτή η αίσθηση οφείλεται στη σαγηνευτική άβρα τους με την οποία περιβάλλονται στις τρικυμιώδεις θαλασσινές παραδόσεις όλου του κόσμου. Μία τέτοια περίπτωση αποτελεί και ο εμβληματικός φάρος επί το απόκρημο βραχώδης στο ακροτήριο Μελαγκάβι, γνωστό και ως φάρος Ηραίων. Καλημέρα από το φάρο Μελαγκάβι ή αλλιώς φάρος Ηραίου. Δημιουργήθηκε το 1897, σταμάτησε τη λειτουργία του στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, έγινε ανακαίνιση το 1947, το 1982 έγινε μετατροπή από πετρέλαιο σε ρεύμα και από τότε δουλεύει, ανήκει στο πολεμικό ναυτικό και δουλεύει, έχει εμβέλεια 19 ναυτικά μίλια, το βλέπουν από όλη την περιοχή γύρω γύρω. Το μέρος είναι ωραίο και αξίζει να έρθετε βόλτα. Κοιτάξτε τη θέα από εδώ. Λένε ότι έχει και τρομερό ηλιοβασίλεμα, εάν έρθει στην ώρα που δει ο ήλιος. Δεν είναι ανοιχτό στο κοινό, απλώς είδαμε από εδώ τη θέα, η οποία είναι τρομερή. Λοιπόν, τώρα αναχωρούμε, φεύγουμε από το φάρο, είδαμε και το τοπίο, δεν μπορώ να πω, αξίζει η θέα από εδώ. Το πάρκινγκ που αφήνει στο αμάξι δεν είναι μακριά, είναι γύρω στα 200 με 300 μέτρα. Έχει ένα μικρό μονοπατάκι. Όποιος έρθει εδώ στην Περαχώρα, στη λίμνη Ηραίου, στο Λουτράκι, αξίζει να έρθει και μέχρι το φάρο. Αρχαιολογικός χώρος Ηραίου Περαχώρας. Ο αρχαιολογικός χώρος του Ηραίου βρίσκεται στο ανατολικότερο άκρο της Χερσονήσου Περαχώρας, στο ακροτήριο Μελαγκάβι. Στο απάνεμο λιμανάκι οι Κορίνθιοι ίδρυσαν ένα ιερό που θέλησαν να τιμήσουν, την παντοδύναμη μητέρα θεά Ήρα. Οι Κορίνθιοι, μεγάλοι θαλασσοπόροι και ναυτικοί, ξεκινώντας τα ταξίδια τους προς την Αδριατική, αναζητώντας νέες αποικίες για την επέκταση του εμπορίου στη Μεσόγειο, σταμάταγαν εδώ για να αφιερώσουν τα αναθήματά τους στην προστάτηδα θεά της οικογένειας, του οίκου και του γάμου. Σύμφωνα με την παράδοση, εδώ κατέφυγε η Μύδια για να θάψει τα παιδιά της, αφού πρώτα τα είχε σκοτώσει η ίδια, θέλοντας να εκδικηθεί τον άπιστο σύζυγό της, τον Ιάσονα. Το Ηραίο Περαχώρας, ένας από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους στον ελλαδικό χώρο, οφείλει την ανακάλυψή του στον Χάμφρεϊ Πέιν, τον διευθυντή της Βρετανικής Σχολής Αθηνών, ο οποίος διεξήγαγε τις πρώτες ανασκαφές κατά τα έτη 1930-1933.
Στον αρχαιολογικό χώρο βρίσκεται και μια μικρή παραλία, μπροστά ακριβώς από τα αρχαία. Η παραλία είναι αρκετά μικρή αμμώδης με μικρό χαλικάκι και ελάχιστη σκιά. Είναι ένα ωραίο μέρος και πρωτότυπο για να κάνετε μπάνιο σε αυτά τα πεντακάθαρα νερά. Εδώ ήταν ο ναός της Ήρας, τον οποίο τον καταπατήσαν εδώ, δεν αφήσαν τίποτα. Βρισκόμαστε στο ναό της Ήρας. Κοιτάξτε ένα τρομερό τοπίο, και αυτό κοντά στο λουτράκι. Έχει πολύ καλή θέση, δίπλα στη θάλασσα. Αξίζει οπωσδήποτε να έρθετε, έστω και για μια βόλτα. Κοιτάξτε πλάνο. Ο καιρός είναι ωραίος. Μόνο για μπάνιο δεν ξέρω αν αξίζει. Αρχαία δίπλα στη θάλασσα. Δεν το συζητάμε. Λοιπόν, τώρα φεύγουμε από το ναό της Ήρας. Βρισκόμαστε και στο λουτράκι, στο οποίο θα απολαύσουμε αυτό το υπέροχο ηλιοβασίλεμα πίνοντας το καφεδάκι μας. Όπως βλέπετε, ο καιρός είναι πολύ καλός και το μέρος είναι ωραίο, βλέποντας αυτό το υπέροχο ηλιοβασίλεμα.